Ιάσονας Σωτηρόπουλος εναντίον Παύλου Τσαγκράκου. Ιάσονας Σωτηρόπουλος έτοιμος για την είσοδό του. Ένα μεγάλο παιχνίδι εναντίον του Παύλου Τσαγκράκου, ο οποίος έχει συνεχόμενες πρώτες νίκες στην ερασιτεχνική πυγμαχία, ο Παύλος Τσαγκράκος. Ο Ιάσονας Σωτηρόπουλος λοιπόν καλείται να κερδίσει σήμερα τον μόνιμο πρωταθλητή Ελλάδος της ερασιτεχνικής πυγμαχίας στην κατηγορία του. Παύλος Τσαγκράκος εισέρχεται παρουσίαση των αθλητών, πρώτα με τον Ιάσονα Σωτηρόπουλο. Και Παύλος Τσαγκράκος λοιπόν. Παύλος Τσαγκράκος, ο οποίος μπαίνει στο ring με τον τίτλο του φαβορί. Απ' την άλλη απέναντί του όμως έχει τον Ιάσονα Σωτηρόπουλο, ένα πολύ καλό πυγμάχο, ψηλότερο, μακρύτερο. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς θα κυμανθεί αυτός ο αγώνας. Ξεκίνημα. Χουκ δεξί και αμέσως ευθεία χτύπημα από τον Παύλο Τσαγκράκο. Ξαναπηγαίνει στο σώμα. Δυνατό χτύπημα από τον Παύλο Τσαγκράκο, ευθεία στον Ιάσονα Σωτηρόπουλο. Να θυμίσουμε ότι ο Παύλος Τσαγκράκος έχει το δεξί χέρι μπροστά. Είναι southpaw, όπως λέγεται στην πυγμαχία. Σωτηρόπουλος, ο οποίος προσπαθεί με τα τζάπ του να ελέγξει την απόσταση. Ένα διπλό αριστερό από τον Παύλο Τσαγκράκο, το οποίο βρίσκει στόχο. Δυνατή απάντηση Παύλη από τον Τσαγκράκο. Έχει μπει δυνατά με πολύ δυνατά counter.
Πάλι διπλό δεξί. Σωτηρόπουλος προσπαθεί με το δεξί του και αυτός να ενοχλήσει τον Τσαγκράκο. Δυνατό αριστερό από τον Τσαγκράκο. Άμεση απάντηση στο δεξί χτύπημα του Σωτηρόπουλου από τον Τσαγκράκο. Τσαγκράκος ο οποίος κατεβάζει τα χέρια. Δυνατό χτύπημα από τον Τσαγκράκο και έχουμε το πρώτο knockdown με ένα αριστερό hook. Άμεση απάντηση από τον Σωτηρόπουλο και άλλο χτύπημα από τον Τσαγκράκο στο Σωτηρόπουλο. Δυνατό body shot από τον Τσαγκράκο, αποφεύγει τα χτύπηματα του Σωτηρόπουλου. Δυνατό δεξί. Προσπαθεί ο Σωτηρόπουλος με ευθεία χτυπήματα. Τέλος του πρώτου γύρου. Ένας πρώτος γύρος ο οποίος είχε knockdown. Υπέρ του Παύλου Τσαγκράκου. Ο Ιάσος Σωτηρόπουλος, ο οποίος ενώ στην αρχή προσπάθησε να ελέγξει τον πλάγιο βηματισμό του Παύλου Τσαγκράκου, κάτι που συνηθίζεται από ανθρώπους που έχουν μπροστά το δεξί πόδι να βγαίνουν έξω από το αριστερό των orthodox πυγμάχων, αυτών που έχουν λοιπόν το αριστερό χέρι μπροστά. Στην πορεία δέχτηκε κάποια συνεχόμενα χτυπήματα από το πίσω χέρι του Παύλου Τσαγκράκου, ώσπου σε ένα counter attack, σε μια κόντρα, βρέθηκε στο καναβάτσο και έχοντας στην πλάτη του πλέον ένα knockdown στο πρώτο γύρο, δίνοντας αυτό το γύρο με 18 στον Παύλο Τσαγκράκο. Δεύτερος γύρος ξεκίνησε. Ιάσος Σωτηρόπουλος προσπαθεί με κάποια ευθεία χτυπήματα. Ο Τσαγκράκος πέραξε ένα πολύ δυνατό αριστερό χέρι, το οποίο όμως δεν βρήκε. Πάνω στις άμυνες τα χτυπήματα και από τους δύο πυγμάχους. Δυνατό body shot από τον Παύλο Τσαγκράκο, αλλά δεν βρήκε. Δυνατό hook κι άλλο δυνατό hook. Ταρακουνάει τον Σωτηρόπουλο. Σε δύσκολη θέση ο Σωτηρόπουλος. Πάρα πολύ δυνατά χτυπήματα από τον Τσαγκράκο, τα οποία τα δέχεται ο Σωτηρόπουλος πάνω στην άμυνα. Δυνατό αριστερό και άλλο δυνατό αριστερό από τον Σωτηρόπουλο. Τσαγκράκος και άλλο δυνατό χτύπημα από τον Τσαγκράκο. Και άλλο δυνατό από τον Τσαγκράκο. Αριστερό χτύπημα. Body shot. Έχει μπει πάρα πολύ δυνατά σε αυτό το γύρο ο Τσαγκράκος, σαν να θέλει να δείξει ποιος είναι το αφεντικό σε αυτόν τον αγώνα. Body shot από τον Τσαγκράκο. Γύρισμα και περνάει ένα δεξί ο Τσαγκράκος πάνω στο Σωτηρόπουλο και άλλο χτύπημα χαμηλά.
Δυνατό body shot εδώ από τον Σωτηρόπουλο. Κατεβάζει το χέρι του ο Τσαγκράκος και του περνάει ένα χτύπημα. Στέκεται μπροστά του με τα χέρια κατεβασμένα. Και περνάει ένα δυνατό uppercut. Δύο body shot και παρατήρησε από τον διαιτητή για χαμηλά χτυπήματα. Ένα δεξί ευθεία από το Σωτηρόπουλο, αλλά αμέσως απαντάει ο Τσαγκράκος, ο οποίος κολλάει πάνω. Δυνατά χτυπήματα εδώ από τον Σωτηρόπουλο. Δυνατό εδώ αριστερό από τον Τσαγκράκο. Ένας πάρα πολύ δυνατός γύρος. Με περισσότερα χτυπήματα για τον Παύλο Τσαγκράκο. Κάποια από αυτά τα οποία ήταν πραγματικά τραντάξανε στην αρχή του γύρου τον Ιάσονα Σωτηρόπουλο. Σε τέτοιο σημείο που ο διαιτητής κοιτούσε να δει εάν θα υπάρξει ανταπόκριση ή αν είναι σε πολύ δύσκολη θέση ο Ιάσονας Σωτηρόπουλος, ο οποίος όμως αμέσως μετά έδειξε να επανέρχεται και αντάλλαξε χτυπήματα με τον Παύλο Τσαγκράκο. Ένας τρίτος γύρος προμηνύεται πάρα πολύ ενδιαφέρον. Ξεκίνημα τρίτου γύρου. Ένα τζάμπ εδώ πέρα από τον Σωτηρόπουλο. Δύο body shot και άλλα δύο body shot από τον Σωτηρόπουλο. Απάντηση. Ένα uppercut το οποίο περνάει στον Τσαγκράκο. Και άλλο uppercut. Τσαγκράκος απαντάει αμέσως. Δυνατό αριστερό εδώ από τον Σωτηρόπουλο. Ευθεία όμως απάντηση από τον Τσαγκράκο. Body shot. Βλέπουμε ανταλλαγή τυπμάτων, έχουν κάτσει πραγματικά κοντά μπροστά ο ένας στον άλλον και είναι μία σου και μία μου αυτή τη στιγμή ο αγώνας. Όπως πραγματικά λένε και στο εξωτερικό, έχουμε μπει σε brawl mode αυτή τη στιγμή. Δυνατά χτύπηματα εκατέρωθεν. Ο Σωτηρόπουλος καταφέρνει δύο χτύπηματα. Δυνατό όμως αυτό το δεξί χτύπημα στο Σωτηρόπουλο, ο οποίος δέχεται κι άλλο. Άλλο ένα δυνατό χτύπημα από τον Παύλο Τσαγκράκο στο Σωτηρόπουλο. Ο Σωτηρόπουλος ο οποίος πηγαίνει μπροστά τώρα. Σωτηρόπουλος ο οποίος πάει για τον body shot. Δυνατό ευθεία χτύπημα και άλλο ένα δυνατό από τον Σωτηρόπουλο. Απάντηση από τον Τσαγκράκο. Χτυπήματα εκατέρωθεν. Ωραία η κίνηση της μέσης από τον Τσαγκράκο. Αποφεύγει τα χτυπήματα και τις επιθέσεις του Σωτηρόπουλου. Δυνατό εδώ αριστερό. Body shot. Κι άλλο body shot εδώ πέρα. Δυνατό εδώ πέρα το αριστερό. Τσαγκράκος καταφέρνει ευθεία χτύπηματα βέβαια στην άμυνα πάνω του Σωτηρόπουλου. Ένα άπερκα το οποίο βρίσκει αέρα. Ένα ωραίο χτύπημα στο σώμα από τον Τσαγκράκο. Χτύπημα από τον Σωτηρόπουλο. Δυνατά δύο χτυπήματα από τον Τσαγκράκο. Δουλεύει τη μέση, αποφεύγει πολύ όμορφα. Απαντάει αμέσως. 3-4 χτυπήματα πάνω βέβαια στην άμυνα
Ο Σωτηρόπουλος απαντάει. Ένα κοντινό ωραίο δεξί από τον Σωτηρόπουλο. Ένα body shot και τελειώνει ο τρίτος γύρος. Πολύ δυνατή μάχη και από τους δύο αθλητές. Μπαίνουμε στον τέταρτο γύρο. Εδώ βλέπουμε μια πολύ όμορφη στιγμή, αγκαλιάζονται για τον τελευταίο γύρο. Δείχνουν πραγματικά πόσο πολύ το χαίρονται και οι δύο πυγμάχοι και μπαίνουμε στο τέταρτο και τελευταίο γύρο. Δυνατά χτυπήματα και από τους δύο, ξεκίνημα πάρα πολύ δυνατό. Δυνατά χτυπήματα από τον Παύλο Τσαγκράκο, απάντηση χωρίς να βρει κάποιο χτύπημα. Δουλεύει εδώ πέρα ο Ιάσονας Σωτηρόπουλος στο σώμα. Παύλος Τσαγκράκος απαντάει. Δύο-τρία χτυπήματα βρίσκουν στόχο εδώ από τον Σωτηρόπουλο. Απαντάει ο Τσαγκράκος. Άμεσα και ο Σωτηρόπουλος. Uppercut το οποίο περνάει ξιστά από το κεφάλι του Τσαγκράκου. Σώμα από τον Σωτηρόπουλο. Χτυπήματα τα οποία όμως βρίσκουν πάνω στις άμυνες και από τους δύο αθλητές. Τον αδειάζει εδώ ο Σωτηρόπουλος αλλά δεν μπορεί να πετύχει χτύπημα. Σωτηρόπουλος και Τσαγκράκος στέκονται ο ένας μπροστά στον άλλο και ανταλλάζουν χτυπήματα. Ο γύρος όμως και η κούραση δεν επιτρέπουν να έρθουν τα πολύ δυνατά χτυπήματα. 2-3 χτυπήματα και από τους δύο περνάνε εκατέρωθεν. Δύο καθαρά χτυπήματα. Προσπαθεί εδώ να πετύχει ο Σωτηρόπουλος τον Τσαγκράκο, αλλά πολύ καλή λειτουργία της μέσης από τον Τσαγκράκο. Πολλά χτυπήματα μικρά, κοφτά, χωρίς όμως ιδιαίτερη δύναμη από τους δύο πυγμάχους. Η κούραση τους έχει επηρεάσει. Και άλλα δυνατά τώρα εδώ ανεβάζει τη δύναμη ο Τσαγκράκος. Ωραία κίνηση της μέσης, αποφεύγει τα χτυπήματα. Ένα ωραίο αριστερό. Ένα δυνατό δεξί hook. Προσπάθεια για να χτυπήσει το σώμα ο Σωτηρόπουλος. Χάνει όμως το στόχο εκεί. Δύο-τρία χτυπήματα πάνω στα γάντια και από τους δύο παίχτες. Δυνατό εδώ χτύπημα. Τελευταία 10 δευτερόλεπτα. Δυνατό εδώ το χτύπημα που δέχεται ο Ιάσος Σωτηρόπουλος. Άλλο ένα καταπληκτικό τελείωμα του αγώνα και από τους δύο αθλητές, οι οποίοι πραγματικά δώσανε την ψυχή τους. Γι' αυτό και το χειροκρότημα όλου του γηπέδου. Και αναμένουμε να δούμε το αποτέλεσμα που θα δοθεί.
ομόφωνη απόφαση λοιπόν. Παύλος Τσαγκράκος, μπλε γωνία, νικητής με ομόφωνη απόφαση. Όμορφες εικόνες εδώ, αγκαλιές μεταξύ των αθλητών, όμορφο κλίμα μεταξύ των δύο ομάδων. Αυτό άλλωστε είναι ο αθλητισμός. Όλοι τους εσάς που ήρθατε